Είναι και τόσα άλλα παιδιά τα οποία έβγαλα, όχι μόνο εδώ, αλλά και στη Ρόδο από τότε που ήμουνα, και ιερείς έγιναν και ψάλτες καλοί έγιναν. Μα να μου πεις, έβγαζες ψάλτες, δίδασκες 15 χρονών, και όμως αυτό το οποίο διδάχθηκα, αυτό το οποίο έπαιρνα από τον ένα, το έδωναν κατευθείαν στον άλλον. Και πολλοί ακόμα τότε στην ηλικία μου, αυτή που ήμουνα και ψάλτης στη Ρόδο, είχα τα περισσότερα παιδιά μαζί μου. Νέος εγώ τότε, νέα παιδιά αυτά, όλα τα παιδιά αυτά ερχόντουσαν μαζί μου. Κάθε Κυριακή είχα 10-15 παιδιά στο αναλόγιο. Και μου λέγανε, πώς τους μαζεύεις? Μα για να μαζέψεις κάτι παιδιά και νέα παιδιά πρέπει να έχεις την πολιτική για να τους έχεις μαζί σου. Αυτό έκανα και εδώ στην Αυστραλία. Και μέχρι σήμερα, δόξα σε Θεός, αυτό έχω. Έχω παιδιά τώρα στη σημερινή εποχή, σήμερα, τα οποία σχεδόν είναι τα τελευταία τα οποία μάθανε. Και ποιο να πω, το Δημήτρη, τον Τάνταλο, το Σαριδάκι, ο οποίος είναι ακόμα μαζί μου, 19 χρονό παιδί, και έχει γίνει ήδη ένας καλός ψάλτης, και ακολουθεί ο αδερφός του, ο μικρός. Θα γίνει και αυτός πολύ καλός ψάλτης. Και πώς, για να θυμηθώ, και πόσοι άλλοι πέρασαν από εδώ πέρα αυτό το τραπέζι σε όλα αυτά τα χρόνια που ζω στην Αυστραλία. Μ' αρέσει αυτό που έχω να το μεταδίδω και σε άλλους. Πολλές φορές όλη μου η ζωή είναι βρισκόμενος στο σασίδι να κοιτάζω με τα μάτια ποιος μπαίνει μέσα στην εκκλησία. Μήπως αυτός που μπήκε γνωρίζει κάτι, να τον φωνάξω κοντά μου. Να μην έχω αυτές τις εγωιστικές πλευρές ότι εγώ είμαι και κανείς άλλος. Αυτό το είχα, το έχω και θα το έχω. Να είμαι πάντα ταπεινός. Και αυτό λέγω στα παιδιά τα οποία ψάλουν στους μαθητάς μου. Να είστε ταπεινοί. Οποιοσδήποτε ψάλτης και να έρθει κοντά σας, χωρίς να ξεύρει, δεν πειράζει, να του δίδετε να ψάλει. Αυτό δείχνεται τον καλό τρόπο και την ταπεινότητα που θα νιώθετε. Αυτό κάνω και εγώ μέχρι σήμερα, αγαπητέ Νίκο. Εύχομαι να είμαι καλά, σύμφωνα με την ηλικία μου που έχω, να μου δίνει ο Θεός δύναμη να μπορώ να υπηρετήσω όσα χρόνια μπορώ. Για όσα χρόνια μπορώ και κάθομαι όρθιος, θα υπηρετώ το σασίδι του ιεροψάλτου. Και όλο αυτά τα χρόνια ποτέ δεν προσπάθησα να σκεφτώ το συμφέρον μου. Ποτέ. Ό,τι μου δίνανε, αυτό έπαιρνα. Και ποτέ δεν αντιστάθηκα για να πω θέλω παραπάνω. Ποτέ. Αυτό μπορεί να το ομολογήσουν όλοι όσοι με ξέρουν. Αυτό το οποίο παίρνω σύμφωνα με την αξία μου, και ποτέ δεν φέρθηκα εναντίον επιτροπών για να ζητήσω κάτι που τέλος πάντων θα μπορούσα να το κάνω, και όμως δεν το έκανα. Θα προσπαθήσω να είμαι πάντα συνεπής σε αυτό το οποίο μου δίδαξε ο δάσκαλος μου, και αυτό εύχομαι να βαδίσουν και όλα τα μαθητούρια μου, τα οποία μέχρι σήμερα είμαι μαζί τους, μιλάω μαζί τους, αύριο δεν ξέρω, τουλάχιστον να θυμούνται κάποιον Ηλία Φραγκούλη και δάσκαλο,
που τα έδωσε όλα για αυτούς. Θα ήθελα να προσθέσω και άλλα παιδιά και μέσα σε αυτούς να μην ξεχάσω τα αδέρφια Ψαρομάτιδες. Και αυτά τα παιδιά, από μικρά παιδιά, πήγαινα από τον Άγιο Αντώνη στον προφήτη Ηλία να κάνουν τα μαθήματά τους. Πολύ καλά παιδάκια. Ο Ανδρέας, ο Κώστας, το Μιχαλάκι, και μέσα στις βροχές, μέσα στα κρύα, έφευγα και πήγαινα να τα βρω τα παιδιά να κάνουν μαθήματα με όλη μου την αγάπη. Τώρα και αυτά τα παιδιά, ψάλτες, πολύ καλοί, διαβάζουν καλή μουσική. Είναι και άλλα τόσα τα οποία ίσως αργότερα να τα θυμηθώ, και άλλα παιδιά βέβαια, αλλά το μεγαλύτερο αυτό που κάναμε ήταν με όλα αυτά τα οποία δημιουργούσα, μαθήματα ο ένας, μαθήματα ο άλλος από εδώ και από εκεί, συγκροτήσαμε όλα αυτά τα παιδιά και κάναμε ένα είδος σύλλογο, όχι τίποτα άλλο, για να είναι πιο μαζεμένα, να είμαστε πιο κοντά όλοι μαζί. Κάναμε ένα σύλλογο και με πολλές πρόβες από πολλά κομμάτια βυζαντινής μουσικής θεωρήσαμε καλό με το σύλλογο αυτό να δημιουργήσουμε, να κάνουμε και ορισμένες συναυλίες. Θα ήταν καλό για μας από τη μια μεριά να προβάλλουμε όλα αυτά τα παιδιά και από την άλλη να μεταδώσουμε τη βυζαντινή μουσική εδώ στην παροικία μας. Και αυτό έγινε. Βέβαια μας υποστήριξαν οι κοινότητές μας, οι εκκλησίες μας. Κάναμε την πρώτη ακριβώς συναυλία το 1994, όπου είχαμε πάρα πολύ επιτυχία, αν και τα παιδιά δεν είχαν προοδεύσει και τόσο καλά στη μουσική. Αλλά αυτό ήταν μια καλή αρχή, οπότε από εκεί και πέρα μέχρι ακόμα πέρσις σχεδόν έχουμε κάνει πάνω από 35 συναυλίες.